Στο βίντεο αυτό θα αναλύσουμε το κέρδος που κερδίζουμε μέσα από την ΕΛΕΡ όταν κάνουμε δίκτυο μελών. Όπως βλέπουμε στη διαφάνεια αυτή έχουμε δύο ειδών μπόνους. Ένα είναι το μπόνους δικτύου, το οποίο είναι από 3% έως 21% και εξαρτάται από το ποσοστό στο οποίο βρισκόμαστε στην κλίμακα της ΕΛΕΡ, και το δεύτερο μπόνους είναι το μπόνους διαφοράς τιμής, το οποίο είναι 19% επί της παραγγελίας των μελών μας σε τιμές χονδρικής χωρίς το ΦΠΑ. Αυτό το μπόνους διαφοράς τιμής, είναι ένα μπόνους το οποίο υπολογίζεται από τη διαφορά της τιμής που αγοράζει το μέλος με τη διαφορά της τιμής που θα αγόραζε το μέλος εάν ήταν συνεργάτης. Το μέλος έχει 15% έκπτωση, όπως έχουμε πει, στην τιμή λιανικής. Εάν το μέλος ήταν συνεργάτης θα είχε 28,57% έκπτωση. Αυτή η διαφορά που υπάρχει ανάμεσα σε αυτές τις δύο τιμές είναι το μπόνους διαφοράς τιμής. Δηλαδή, τη διαφορά αυτή δεν τη βαστάει η ΕΛΕΡ σαν εταιρεία για δικό της κέρδος, αλλά την αποδίδει στους συνεργάτες που έχουν κάνει το δίκτυο των μελών σαν μπόνους διαφοράς τιμής. Θα το κατανοήσουμε αυτό στα επόμενα παραδείγματα. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε την κλίμακα μπόνους της ΕΛΕΡ, με βάση την οποία υπολογίζονται όλα τα μπόνους τα οποία κερδίζουμε από την ΕΛΕΡ. Εδώ βλέπουμε ότι η κλίμακα ξεκινάει από το 3% και φτάνει μέχρι και το 21% που είναι το ανώτατο μπόνους που μπορούμε να κερδίσουμε από την ΕΛΕΡ. Όπως βλέπετε, το 3% αντιστοιχεί σε ένα μηνιαίο τζίρο 140 ευρώ ή 250 πόντων, ενώ το μέγιστο μπόνους που είναι το 21% αντιστοιχεί σε ένα τζίρο 6.800 ευρώ τον μήνα ή 12.000 πόντων. Εδώ, όσον αφορά τους πόντους, θέλω να σας πω ότι οι πόντοι, τα ΠΒ δηλαδή, έτσι όπως εμείς τα αποκαλούμε στην ΕΛΕΡ, είναι η ενιαία νομισματική μονάδα που έχει η ΕΛΕΡ για όλες τις χώρες στις οποίες βρίσκεται και με βάση την οποία υπολογίζονται φυσικά τα μπόνους, γιατί όπως καταλαβαίνετε υπάρχει ένα θέμα με τις συναλλαγματικές ισοτιμίες. Τα ΠΒ όμως είναι τα ίδια για όλες τις χώρες και έτσι υπολογίζονται πιο εύκολα τα μπόνους. Τώρα, όσον αφορά την αξία ενός ΠΒ, θα σας πω ότι η αξία ενός ΠΒ είναι 0,56 ευρώ, ή αν το δούμε και ανάποδα, 1 ευρώ αντιστοιχεί σε 1,78 ΠΒ. Και φυσικά πάντα μιλάμε για τιμές χονδρικής, γιατί όλα τα μπόνους που κερδίζουμε από την ΕΛΕΡ υπολογίζονται πάντα σε τιμές χονδρικής. Αυτή λοιπόν είναι η κλίμακα με βάση την οποία υπολογίζονται τα μπόνους. Και βλέπετε ότι είναι κλιμακωτή, δηλαδή από τα μέχρι τα 140 ευρώ μηνιαίο τζίρο δεν κερδίζουμε μπόνους. Από τα 140 έως τα 279 κερδίζουμε 3%. Από τα 280 έως τα 559 κερδίζουμε 6%. Και ούτω καθεξής μέχρι το επίπεδο του 21%, το οποίο το κερδίζουμε όταν ξεπερνάει ο τζίρος μας τα 6.800 ευρώ το μήνα ή αντίστοιχα τα 12.000 ΠΒ. Ας δούμε τώρα κάποια παραδείγματα. Το παράδειγμα 1 που βλέπουμε στη διαφάνεια αυτή, υποθέτουμε στο παράδειγμα 1 ότι κάνουμε εμείς 300 ευρώ προσωπικές πωλήσεις και ότι έχουμε και ένα δίκτυο μελών που κάνει άλλα 300 ευρώ. Σε αυτή την περίπτωση ο συνολικός τζίρος του δικτύου μας είναι 600 ευρώ. Κοιτώντας λοιπόν στην κλίμακα μπόνους της ΕΛΕΡ, θα δούμε ότι τα 600 ευρώ που είναι ο συνολικός μας τζίρος, ο δικός μας και των μελών μας, αντιστοιχούν στην κλίμακα μπόνους 9%. Συνεπώς κερδίζουμε πρώτα απ' όλα το 40% στις προσωπικές μας πωλήσεις. Γιατί είπαμε ότι πουλάμε εμείς ήδη 300 ευρώ, αλλά στα 300 ευρώ προσωπικές πωλήσεις έχουμε το 40% κέρδος που είναι 120 ευρώ. Το μπόνους έκπτωση που δικαιούμαστε στις προσωπικές μας πωλήσεις είναι 9%, δηλαδή άλλα 27 ευρώ. Και τώρα να δούμε τι θα κερδίσουμε από το μπόνους του δικτύου μας. Καταρχήν, το πρώτο που κερδίζουμε, είπαμε, είναι το μπόνους δικτύου. Είμαστε στο 9%, άρα 9% πάνω στα 300 ευρώ που κάνουν τα μέλη μας δίνουν 27 ευρώ μπόνους δικτύου. Και το δεύτερο μπόνους είναι το μπόνους της διαφοράς τιμής, το οποίο είναι 19% επί των παραγγελιών των μελών μας. Δηλαδή 19% στα 300 ευρώ μας κάνει 57 ευρώ. Εάν αθροίσουμε όλα αυτά τα μπόνους, το συνολικό μας κέρδος σε αυτό το παράδειγμα είναι 231 ευρώ.
Ας δούμε τώρα το παράδειγμα 2. Στο παράδειγμα 2 υποθέτουμε ότι εμείς κάνουμε 600 ευρώ προσωπικές πωλήσεις και ότι το δίκτυό μας από τα μέλη μας κάνει ένα τζίρο 1000 ευρώ. Στην περίπτωση αυτή ο συνολικός τζίρος του δικτύου μας είναι 600 τα δικά μας και 1000 από τα μέλη μας είναι 1600 ευρώ. Και τότε στην κλίμακα μπόνους θα δούμε ότι τα 1000 ευρώ μας τοποθετούν στο 11% επίπεδο μπόνους. Συνεπώς κερδίζουμε στις προσωπικές μας πωλήσεις τα 600 ευρώ, το 40% εμπορικό κέρδος που είναι 240 ευρώ, το 11% μπόνους έκπτωσης που είναι 66 ευρώ και από τα μέλη μας κερδίζουμε το μπόνους δικτύου που είναι 11% στα 1000 ευρώ τζίρο που κάνουν τα μέλη μας, δηλαδή 110 ευρώ, και το μπόνους διαφοράς τιμής που είναι 19% πάνω στα 1000 ευρώ των μελών μας, άλλα 190 ευρώ. Στο παράδειγμα αυτό λοιπόν το συνολικό μας κέρδος είναι 606 ευρώ. Συνεχίζουμε με ένα τρίτο παράδειγμα. Στο παράδειγμα αυτό υποθέτουμε ότι εμείς κάνουμε 600 ευρώ προσωπικές πωλήσεις, αλλά έχουμε αναπτύξει ένα δίκτυο μελών που μας κάνει τζίρο 2.000 ευρώ. Στη συγκεκριμένη περίπτωση ο συνολικός τζίρος του δικτύου μας είναι 2.600 ευρώ, άρα είμαστε στην κλίμακα του 14%. Αυτό σημαίνει ότι κερδίζουμε τα εξής. Καταρχήν το εμπορικό κέρδος στις προσωπικές μας πωλήσεις που είναι 40% στα 600 ευρώ, δηλαδή 240 ευρώ, το μπόνους έκπτωσης στις προσωπικές μας πωλήσεις που είναι 14% τώρα στα 600 ευρώ που πουλήσαμε, δηλαδή άλλα 84 ευρώ, και φυσικά κερδίζουμε και τα μπόνους από τα μέλη μας. Το πρώτο μπόνους είναι το μπόνους δικτύου, το οποίο είναι 14% πάνω στα 2.000 ευρώ που κάνουν τα μέλη μας, δηλαδή 280 ευρώ, και το μπόνους διαφοράς τιμής που είναι πάντα 19% πάνω στα 2.000 ευρώ, άλλα 380 ευρώ. Στην περίπτωση λοιπόν αυτή έχουμε ένα συνολικό κέρδος 984 ευρώ. Τώρα ας δούμε και ένα τελευταίο παράδειγμα όπου εμείς κάνουμε 1000 ευρώ προσωπικές πωλήσεις και το δίκτυο των μελών μας κάνει 4.000 ευρώ. Στη συγκεκριμένη περίπτωση ο συνολικός τζίρος του δικτύου μας είναι 5.000 ευρώ, άρα αν κοιτάξουμε στην κλίμακα μπόνους θα δούμε ότι είμαστε στο επίπεδο του 16%. Κερδίζουμε λοιπόν 40% στις προσωπικές μας πωλήσεις, δηλαδή στα 1000 ευρώ που πουλήσαμε εμείς που είναι 400 ευρώ, 16% μπόνους έκπτωσης στις προσωπικές μας πωλήσεις που είναι 160 ευρώ, και έχουμε και τα μπόνους από τα μέλη. Πρώτον το μπόνους δικτύου, το οποίο είναι 16% στα 4.000 ευρώ τζίρο που κάνουν τα μέλη μας, το οποίο αυτό μας δίνει 640 ευρώ μπόνους, και το μπόνους διαφοράς τιμής, το οποίο είναι 19% στα 4.000 ευρώ, άλλα 760 ευρώ. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα το συνολικό μας κέρδος είναι 1.960 ευρώ.